Παιδιά, καλώς ήρθατε στα Αρτάκι Studios του Αρχήρη, αυτού του πολύ καλού ανθρώπου, έτσι. Ναι, εύχομαι να πάει καλά η διαμονή σας. Και ας κάτσετε και 5-6 χρόνια, δεν πειράζει. Καλά είναι εδώ πέρα. Ναι. Κόσμο δεν έχει και κλάμπινγκ, βλακίες. Αλλά εντάξει, με συμφωνήσατε. Τώρα τι άλλο να πω, εντάξει. Αυτά. Δώσε με μια υπόσχεση στα 4 χρόνια τελειώσεις. Εγώ. Ναι, εδώ στην κάμερα. Ό,τι χρησιμοποιείς θα χρησιμοποιηθεί εναντίον σου, μην μιλάς. Τι? Στην κάμερα μείνει. Θα το πω, δεν πειράζει, εντάξει. Ναι, ο Αργύρης μου είπε να δώσω μια υπόσχεση ότι θα τελειώσει 4 χρόνια. Αχα, διπλωματική ήταν. Δεν ξέρω, μπορεί. Εντάξει, θα δούμε. Θα προσπαθήσετε. Τώρα σηκώνεται άλλος. Δεν έχεις ούτε να πεις. Κάτσε φέρε. Τώρα θα με μας πει για τον Γιώργο. Ο Χαλκιδικαίος θα πει. Έπρεπε να τα είχα προτιμάσει. Αλλά καμιά φορά το αυτό μου ήταν καλύτερο. Βέβαια έτσι. Εσύ δεν έχεις μιλήσει καθόλου.